Βρισκόμαστε στο Μοντεβιδέο με τον Σαντιάγκο Ορίμπε και προηγουμένως μιλούσαμε για κάποια θέματα και μας εξέπληξε με τις απαντήσεις που μας έδωσε και τις γνώσεις του. Γεια σου, Σαντιάγκο. Γεια Σαντιάγκο. Να πούμε ότι είσαι από την Ουρουγουάη, είσαι Ουρουγουανός, αλλά μιλάς άπτεστα ελληνικά, σωστά? Ναι, εντάξει. Μου το έχω πει τόσες φορές που κατέληξα να το πιστεύω. Τα είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο αυτά. Στο συγκεκριμένο όμως θέλω να ρωτήσω για την καταγωγή σου. Ορίμπε, από πού προέρχεται αυτό το επίθετο? Το Ορίμπε είναι από τη χώρα των Βάσκων στην Ισπανία, το επίθετο. Κανονικά, εντάξει, επειδή έχω και ιταλική καταγωγή, χρησιμοποιούσα μάλλον στην Ισπανία μόνο ένα επίθετο, αλλά στις ισπανόφωνες χώρες χρησιμοποιούμε δύο επίθετα. Το δεύτερο, το επίθετο που είναι της γιαγιάς, της μητέρας μου ουσιαστικά, είναι το ιταλικό, pesce, που σημαίνει ψάρι. Ναι. Οπότε, ναι, είναι λίγο περίπλοκη η καταγωγή μου. Εγώ είμαι μετανάστης ο ίδιος, από οικογένεια μεταναστών. Οι παππούδες μου από πλευράς της μητέρας μου μετανάστευσαν στη Ουρουγουάη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από την Ιταλία. Γνωρίστηκαν εδώ και μεγάλωσαν εδώ, έκαναν και παιδιά κλπ. Και από πλευρά του πατέρα μου, ο παππούς του παππού μου ήταν από την Ισπανία και μετανάστευσε εδώ. Αυτό το επίθετο είναι και κάπως γνωστό εδώ, γιατί και ο δεύτερος πρόεδρος της Ουρουγουάης είχε αυτό το επίθετο. Και ο προπάπους μου, παρεμπιπτόντως, εντάξει, κάτι λίγο περίεργο ενδιαφέρον, είναι ότι ήταν ποιητής εδώ στην Ουρουγουάη και έχει και έναν δρόμο το όνομά του. Μεταφράζει τα ποίηματά του? Έχω μεταφράσει δύο ποίηματα του. Πώς λεγόταν ο ποιητής λοιπόν της οικογένειάς σου? Εμίλιο Ορίμπε. Εμίλιο Ορίμπε, ναι. Και ήταν ο παππούς σου? Ο προπάπους. Ο προπάπους. Ναι, ο παππούς του πατέρα. Ο παππούς του πατέρα. Ναι. Και από πλευρά του πατέρα μου επίσης, η γιαγιά μου γεννήθηκε στην Αυστρία, αλλά η μητέρα της ήταν Αυστριακή, ο πατέρας ήταν Ολλανδός, οπότε θεωρούνταν οι ίδια Ολλανδοί, έπαιρναν την εθνικότητα του πατέρα τότε. Και ήταν, εντάξει, είχε πολύ ενδιαφέρουσα ζωή γενικά και έχει και αυτή πολύ περίπλοκη καταγωγή που μας πάει πίσω στη Γερμανία, στη Ρωσία, λίγο παντού. Άρα έχεις καταγωγή, ας πούμε, από Ιταλία, από Ισπανία, από Αυστρία, Ολλανδία, Γερμανία, Ουρουγουάη. Ναι. Έχει ζήσει και το Ρόντο, στον Καναδά. Ναι, εκεί απλώς έτυχε γιατί όταν είχε χούντα εδώ από το 1973 μέχρι το 1985, κάτι θείοι και θείες της μητέρας μου μετανάστευσαν στον Καναδά, στο Τορόντο, αλλά δεν έχουμε κάποια σχέση έτσι, από συγγένεια με τον Καναδά. Τώρα μεγάλωσαν και παιδιά εκεί και είναι και δεύτερη, τρίτη γενιά, οπότε εντάξει, κάπως κτίζεται και έτσι λειτουργεί, δεν λειτουργεί έτσι. Ναι. Είναι αυτό με το αίμα και όλα αυτά, για μένα δεν έχουν καμία σημασία, γιατί καταρχάς δεν διαλέγουμε πού γεννιόμαστε, δεν διαλέγουμε σε ποια οικογένεια θα γεννηθούμε, δεν διαλέγουμε σχεδόν τίποτα από όλα αυτά που επηρεάζουν πάρα πολύ εξ αρχής όταν ξεκινάει έτσι το παιχνίδι της ζωής, το πώς θα μπορέσουμε ή δεν θα μπορέσουμε να εξελιχθούμε μέσα σε αυτήν. Άρα είναι και λίγο άδικο να λέμε εμείς είμαστε Έλληνας, εμείς είμαστε Ουρουγουανοί, είμαστε καλύτεροι από τους άλλους, έχουμε διαφορές μεταξύ μας ή νιώθουμε μια τεράστια περηφάνεια για τους προγόνους μας, για όλα αυτά που έχτισαν, γιατί στην ουσία δεν είναι κάτι που χτίσαμε εμείς οι ίδιοι. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε πιο πολύ περήφανοι για αυτά που έχουμε καταφέρει οι ίδιοι στη ζωή μας και όχι για αυτά που κατάφερε κάποιος άλλος, που θέλουμε να σχετιζόμαστε, ενώ στην πραγματικότητα δεν έχουμε και τόσο μεγάλη σχέση. Από την άλλη, δεν είναι σημαντικό να τιμάμε τις ηρωικές πράξεις των ανθρώπων οι οποίοι έχουν περάσει από το μέρος που βρισκόμαστε? Για παράδειγμα, το γεγονός ότι μιλάμε την ελληνική γλώσσα δεν διατηρεί μέσα στη γλώσσα ζωντανές κάποιες έννοιες και ιδέες που δημιουργήθηκαν στα μυαλά των ανθρώπων που έτυχε να δράσουν, να λειτουργήσουν τέλος πάντων σε ένα τόπο που γεννηθήκαμε κι εμείς. Δηλαδή δεν είναι υπέροχο το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η γλώσσα που χρησιμοποιούμε είναι η γλώσσα που χρησιμοποιούσε ο Σοκράτης, ο Πλάτωνος, ο Αριστοτέλης και όλοι αυτοί. Όπως υπάρχουν και φιλόσοφοι από άλλες χώρες. Εννοείται, αλλά αυτό δεν είναι περιοριστικό. Δηλαδή εσύ μπορείς να αγαπάς την Ελλάδα και την Ιαπωνία και την Σαουδική Αραβία και τη Βραζιλία και την Ουρουγουάη ταυτόχρονα. Ναι, δεν αποκλείονται αυτά. Το ένα δεν είναι το άλλο. Ούτως ή άλλως και οι Έλληνες αυτό δεν κάνανε. Οι Έλληνες δεν αγαπούσαν το ξένο και το μαθαίνανε και φτάσανε να είναι σε πολλά μέρη στον κόσμο με αλληλεπίδραση ουσιαστικά με άλλους πολιτισμούς και τις έννοιες που υιοθέτησαν στην πορεία που ακολούθησαν. Το πώς έγινε ακριβώς, εντάξει, είναι πιο περίπλοκη συζήτηση και δεν θέλω να μπω εκεί και υπάρχουν απόψεις διαφορετικές, οι απόψεις διήστανται αρκετά.
Γιατί κάποιοι θέλουν να πιστεύουν κάτι. Εγώ πιστεύω ότι πολλές φορές η αλήθεια είναι λίγο στη μέση. Δηλαδή πρέπει να έχουμε διαφορετικές πηγές, να διαστραβώσουμε τις πηγές και από πολλές οπτικές γωνίες να χτίσουμε μια ολιστική εικόνα και για την ιστορία και για τα πάντα, αν γίνεται. Αλλά ναι, αυτό ισχύει, είναι πολύ σημαντικό. Εμείς μπορούμε να ξεκινήσουμε να μαθαίνουμε την ιστορία και την κουλτούρα και όλα αυτά από τον τόπο μας, για να μάθουμε και από τον πλανήτη μας. Γιατί είμαστε εδώ μαζί στον πλανήτη, έχουμε και τόσα προβλήματα που είναι παγκόσμιας κλίμακας και τα βλέπουμε μπροστά μας, μας έρχονται κάτω πάνω μας και δεν μιλάμε πολύ δυνατά για αυτά. Και γίνονται και άλλα πράγματα που τώρα για πράγμα σκοτώνονται άνθρωποι. Πόσοι άνθρωποι σκοτώνονται τώρα στην Παλαιστίνη και λένε όχι, αυτό το αξίζουν. Εγώ θυμάμαι τώρα ένα επεισόδιο στην Ελλάδα που είχα παραβρεθεί σε μια συναυλία στο Απιθύτα του Θανάση Παπακοσταντίνου. Είχε έρθει χωρίς να πληρωθεί για να υποστηρίξει τους φοιτητές, τέλος πάντων. Ας μην πω σε λεπτομέρειες, αλλά ήμασταν πάρα πολλά άτομα εκεί στα γρασίδια του Απιθύτα. Απολαμβάναμε ήσυχα, πολύ ήρεμα έτσι τη συναυλία. Είδα και κάποια άτομα με αμαξίδια, ήταν και άτομα από όλες τις ηλικίες. Και ξαφνικά κάποια στιγμή προς τα μεσάνυχτα ήρθαν προς τα εμάς τρέχοντας κάποια άτομα και από πίσω έρχονταν τα ΜΑΤ που ξεκίνησαν να ρίχνουν δακρυγόνα. Εγώ δεν θα μπω τώρα στο αν πείραξαν κάποια άτομα την αστυνομία ή όχι, αν τους προκάλεσαν. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά σας φαίνεται λογικό σε πλήθος ανθρώπων υπαίθρια που απλώς απολαμβάνουν μια συναυλία να έρθουν και να ρίξουν δακρυγόνα? Δεν είναι λογικό. Και εμάς μας έχει συμβεί. Εγώ φοβήθηκα πάρα πολύ. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι είναι μια πρακτική που όντως έγινε ξεπερασμένη σε πολλές χώρες της Ευρώπης. Δεν χρησιμοποιείται αυτή η πρακτική, χρησιμοποιούνται άλλες πρακτικές που είναι πιο αποτελεσματικές και χωρίς να βλάπτονται ένα σωρό άνθρωποι οι οποίοι όντως δεν φταίνε σε τίποτα. Ναι, είναι απάνθρωπη πρακτική. Ναι. Και ξέρετε τι είναι το χειρότερο? Ότι όλοι είδαμε τι γινόταν. Τραβήξαμε και πολλά βίντεο. Εγώ για παράδειγμα δεν μπορούσα να αναπνεύσω, δεν ήξερα, προσπαθούσα να βρω τον δρόμο για να βγω από το πανεπιστήμιο, όπως και πολλά άλλα άτομα. Και την επόμενη μέρα, η επίσημη ανακοίνωση της Ελλάς ήταν δεν έγινε χρήση χημικών. Στις μεγάλες εφημερίδες της χώρας μόνο αυτό είπαν. Δεν είπαν την εκδοχή όσων παρευρέθηκαν εκεί και τα είδαν και όλα τα βίντεο που κυκλοφορούσαν. Άρα αυτό που υπογραμμίζεις είναι ότι έχουμε ένα πρόβλημα με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ότι δεν είναι διαφανή, δεν είναι αληθινές οι ειδήσεις πολύ συχνά και εξυπηρετούν ενδεχομένως κάποια συμφέροντα. Αυτό εννοείς? Εννοείται. Πάντα εξυπηρετούν συμφέροντα και τα μικρά μέσα, αλλά όταν είναι πολύ μεγάλα μέσα που ήδη είναι πάρα πολλά χρόνια εκεί και έχουν πάρα πολλά χρήματα από πίσω, τότε είναι πολύ πιο σημαντικό γιατί διαμορφώνουν την κοινή γνώμη. Διαμορφώνουν την κοινή γνώμη, εγώ το λέω μέσα μαζικής αποβλάκωσης. Για να αλλάξουν τα πράγματα ουσιαστικά, θα έπρεπε αντί να βλέπουμε την τηλεόραση, να μιλάμε ανοιχτά με τον άνθρωπο που έχουμε δίπλα μας, με τον άνθρωπο που έχουμε σε άλλη γειτονιά, να πάμε και να μιλήσουμε, να ακούσουμε, να μας ακούσουν. Όπως γινόταν στην αρχαία Ελλάδα στην αγορά. Εννοείται, αυτό είναι. Ναι, αλλά το πρόβλημα ποιο είναι? Άμα πάμε να μιλήσουμε ανοιχτά και να πούμε την άποψή μας, πολλές φορές οι άνθρωποι που έχουμε απέναντί μας θυμώνουν μαζί μας και μετά καταλήγουμε να μαλώνουμε, να φωνάζουμε, να λέμε όχι εγώ έχω δίκιο, όχι εσύ έχεις δίκιο. Αυτό συμβαίνει και στην Ουρουγουάη. Στην Ουρουγουάη συμβαίνει αυτό επίσης, αλλά εδώ ευτυχώς έχουν κάπως ένα πιο καλλιεργημένο δημοκρατικό πνεύμα. Τώρα πριν από λίγες μέρες έγιναν εκλογές και νίκησε κάτι σαν κέντρο αριστερά, ας πούμε. Και ενώ σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής θα γινόταν χαμός, ή στις ΗΠΑ, ας πούμε, αν δεν είχε νικήσει ο Τραμπ θα γινόταν χαμός, εδώ τα άλλα κόμματα δέχτηκαν το αποτέλεσμα και πάμε παραπέρα, προχωράμε. Γιατί αυτό λοιπόν είναι η δημοκρατία ουσιαστικά. Να μιλάμε, να ψηφίζουμε, αλλά για να ψηφίζουμε και για να έχει πραγματική σημασία η ελευθερία λόγου, πρέπει να έχουμε και ελευθερία σκέψης.
πρέπει να καλλιεργήσουμε την κριτική σκέψη. Την κριτική με ιώτα, έτσι. Δεν χρειάζεται να πάμε στην Κρήτη. Θέλω να πάω, δεν έχω πάει. Τότε να πάμε να καλλιεργήσουμε και την κριτική μας σκέψη με ήττα. Και τα δύο ταυτόχρονα, και με Μια γιώτα και που με δεν έχεις ήττα. πάει στην Κρήτη, να πούμε, εδώ κάνουμε και μια παρένθεση, ούτως ή άλλως περί ανέμων και υδάτων έχει γίνει αυτή η συζήτηση και αυτό είναι το ωραίο. Νομίζω είναι πολύ όμορφο αυτό. Πολύ συχνά στην Ελλάδα κάνουμε τέτοιου είδους συζητήσεις που εμένα προσωπικά μου έλειπαν όταν ζούσα στη Βόρεια Ευρώπη. Στην Ολλανδία και στην Αγγλία παρατήρησα ότι οι άνθρωποι δεν συζητάνε συχνά με αυτόν τον τρόπο. Και αυτό είναι κάτι που μου λείπει και μου αρέσει στην Ελλάδα. Βέβαια, πρέπει, όπως λες, να το κάνουμε με έναν κόσμιο τρόπο. Έχουμε μια τάση. Στην Ελλάδα έχουμε και μια τάση με τα decibel να τα ανεβάζουμε αρκετά παραπάνω από ό,τι χρειάζεται. Εγώ που η μισή μου οικογένεια είναι από την Αγγλία, κάθε φορά που έβλεπε το άλλο μισό, ας πούμε, που ήταν από την Ελλάδα, έλεγε αυτοί γιατί μαλώνουνε. Δεν μαλώνουμε, συζητάμε. Ναι, είναι μαζί, είναι και στην Ισπανία γίνεται αυτό και στην Νότια Ιταλία, αλλά στην Ελλάδα πολύ περισσότερο, το έχω αντιληφθεί. Δεν υπάρχει θέμα να ανεβάσουμε λίγο τον τόνο, να έχουμε και πάθος, αλλά πρέπει να σεβόμαστε τον άνθρωπο που έχουμε μπροστά. Εγώ σέβομαι τους ανθρώπους, δεν σέβομαι τις ιδέες. Οι ιδέες δεν αξίζουν σεβασμό κατ' εμέ, δεν αξίζουν. Πρέπει να κάνουμε συνεχώς κριτική σε όλες τις ιδέες. Και μόνο αυτές που θα σταθούν εκεί, θα είναι εκεί μετά την κριτική, θα περάσουν όλα τα φίλτρα, εκεί προσωρινά και μόνο θα δεχτούμε αυτές τις ιδέες. Αλλά αυτό είναι, γιατί είναι τόσα πολλά πράγματα, τόσα πολλά αφηγήματα που έχουμε δημιουργήσει, που αν ρωτήσεις τον μέσο Ουρουγουανό για παράδειγμα, νομίζει ότι ο Αρτίγας, ο μεγάλος απελευθερωτής κλπ, ήθελε την ανεξαρτησία της Ουρουγουάης. Ο Αρτίγας ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον άνθρωπος, ήταν όντως ήρωας κατά κάποιο τρόπο, έκανε πολλά πράγματα που έχουν μια σημασία που δεν μπορεί να περιγραφεί εύκολα, αλλά δεν ήθελε την ανεξαρτησία της Ουρουγουάης. Ήθελε να υπάρχει κάτι σαν ομοσπονδία στην περιοχή, απλώς η πρωτεύουσα να μην είναι στο Buenos Aires, να μην είναι μαζεμένη όλη η εξουσία. Όταν έχουμε μάθει κάτι από μικρή, πάντα να σκεφτόμαστε, είναι αλήθεια αυτό που έχω μάθει. Γιατί είναι αλήθεια αυτό που έχω μάθει, είναι αντικειμενικό. Γιατί πολλές φορές μαθαίνουμε κάτι, αλλά μετά ποτέ δεν αμφισβητούμε αν αυτή η γνώση ισχύει ακόμα. Πολλές φορές μαθαίνουμε κάτι και μετά το έχουμε ως δεδομένο για πάντα. Δεν θα πούμε ποτέ, μπορεί να μην ισχύει πλέον αυτό που έχω μάθει. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Και κάτι που ήταν για μένα πάρα πολύ σημαντικό στο φυσικό είναι ότι πολλές φορές βρέθηκα αντιμέτωπος με μια καινούρια αλήθεια που ερχόταν να συμπληρώσει αυτά που ήξερα ή ακόμα και να μου πει ότι αυτά που ήξερα δεν ήταν σωστά. Αλλά με επιχειρήματα μου έδειξαν ότι εγώ αυτά που νόμιζα δεν ήταν σωστά. Για θέματα φυσικής μιλάμε, αλλά αυτό ισχύει γενικά για τα πάντα. Αν εσύ πιστείς ότι κάτι άλλο είναι καλύτερο, γιατί να επιμείνεις να πιστέψεις κάτι που πλέον δεν το πιστεύεις με όλη σου την καρδιά? Δεν είναι ανάγκη, πιστεύω. Γιατί δεν έχουμε μάθει να το κάνουμε αυτό γενικότερα και είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της κοινωνίας. Και όσο μεγαλώνει κιόλας κάποιος, νομίζω ότι εδραιώνεται η ιδέα του και μετά δεν θέλει καν να συζητήσει πάνω σε αυτά τα θέματα. Όπως και να έχει, εμένα μου φαίνεται ότι πιάσαμε μια φιλοσοφική συζήτηση. Εκτός από φυσικός είσαι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και φιλόσοφος, έχει ζήσει στη Θεσσαλονίκη και έχει ζήσει και σε άλλες χώρες γενικότερα. Είσαι πολίτης του κόσμου, έτσι. Όντως. Ναι, δεν έζησα σε τόσο πολλές χώρες. Εδώ ήμουν πολύ μικρός, έζησα και στον Καναδά ήμουν μικρός. Ισπανία μεγάλωσα, Ελλάδα. Αλλά δεν χρειάζεται να ζήσεις σε πάρα πολλές χώρες. Γιατί αν ακούσεις τον άνθρωπο από άλλη τελείως διαφορετική πραγματικότητα, από άλλη ήπειρο, από άλλη χώρα, από άλλη θρησκεία, που έχει άλλον σεξουαλικό προσανατολισμό, ξέρω εγώ, τότε μαθαίνεις πολλά. Ναι. Και προσπαθείς να καταλάβεις τις απόψεις του άλλου. Μπορεί να συμφωνήσεις, να μην συμφωνήσεις, αλλά τουλάχιστον να κάνεις μια ειλικρινή προσπάθεια να καταλάβεις. Σε ευχαριστούμε πολύ, Σαντιάγο. Νομίζω ότι πραγματικά εντυπωσιαστήκαμε όλοι, όχι μόνο εμείς, αλλά και οι άνθρωποι που παρακολουθούν το βίντεο, με την ευφράδεια του λόγου σου, με την εξαιρετικά πλούσια γλώσσα που έχεις αναπτύξει, τα ελληνικά. Πραγματικά
μοιάζουν να είναι η μητρική σου γλώσσα. Και με τις ιδέες σου. Και με τις ιδέες σου πραγματικά νομίζω θα έχουμε και άλλη εμφάνιση εκτιμώ του Σαντιάγο εδώ. Αλλά προς το παρόν να το κλείσουμε γιατί θέλουμε να πάμε και σε μια εκδήλωση στο Ίδρυμα Μαρία Τσάκου. Ένα τελευταίο να πω. Γυράσκω ΑΗ πολλά διδασκόμενος.